Αυτή είναι η πρωινή ενημέρωση. Για τις αποζημιώσεις ρωτήσαμε, συνάδελφε, δεν το πιάσες. Και αυτός έκανε δεν άκουσε. Καλά είσαι τώρα. Εντάξει. Δεν παίζουν αυτά. Χιόνια στο καμπαναριό. Τι κάνετε εκεί, τρελάθηκες Μάκη? Καλημέρα. Λοιπόν, δεν λέω καλά Χριστούγεννα, καλή Σαρακοστή θα πω. Καλά ξεμπερδέματα. Γιατί είμαστε εκεί, γιατί είμαστε μέσα στο χιόνι. Λοιπόν, δεν είμαστε μόνο για καιρικό. Είμαστε στην Κυρακαλή των Γραπενών, εδώ στις εργατικές κατοικίες. Τώρα θα πείτε εργατικές κατοικίες δεν είναι αυτές, δεν έχουν ετοιμαστεί. Αλλά έχουμε κοντά μας εδώ κάποιους από τους δικαιούχους, οι οποίοι μάλλον πρέπει να βγουν στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Από το 2003 ξεκίνησαν αυτές οι εργατικές κατοικίες. Τις βλέπετε έχουν μείνει έτσι. Πέρασαν 3 υπουργοί από εδώ, ένας πρώην πρωθυπουργός. Δεν ξέρω πώς διοικήσεις από τον Οργανισμό Εργατικής Κατοικίας και φυσικά 2 εργολάβοι. Τον ένα τον έχουν δει, τον δεύτερον τον ψάχνουν ακόμη για να τελειώσουν αυτές τις κατοικίες. Έχουμε έναν από τους δικαιούχους, ο οποίος μάλιστα ήταν και εργαζόμενος όταν πρώτο ξεκίνησαν. Πώς ξεκίνησαν? Καλημέρα σας κύριε Αρβανίτη. Καλημέρα. Καλή Σαρακοστή, εμείς την κάνουμε εδώ και 3 χρόνια τώρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό που είπε ο Μάκης, ρεκόρ Guinness, εργαζόμενοι εδώ, κληρούχοι από το 2007 και ούτε τα εγγόνια μας δεν πρόκειται να μπουν μέσα. Εσείς ήσασταν τότε να έγιναν τα θεμέλια το 2003? Ναι. Εργαστήκατε και? Ναι, εργάστηκα βέβαια. Δούλεψα εδώ 1 εξάμηνο, μετά έφυγα γιατί είχα αλλού δουλειά και έφυγα από εδώ. Και τι γίνεται τώρα, περιμένετε ακόμη? Δεν ξέρω, είπα. Τα εγγόνια μας δεν θα μπουν μέσα. Εμείς δεν πρόκειται να μπούμε. Λοιπόν, τι συμβαίνει όμως? Έχουμε εδώ τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου, τον κύριο Κυριαζίδη, τον Λάζαρο Κυριαζίδη, ο οποίος παρακολουθεί όλα αυτά τα χρόνια από πολύ κοντά αυτό το ζήτημα των εργατικών κατοικιών εδώ. Πού είμαστε τώρα, κύριε Κυριαζίδη? Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Επίσης, κύριε. Ο οικισμός, όπως έχετε δει, έχει ξεκινήσει το 2003. Το 2007 γίνανε οι κληρώσεις. Μέσα στην τύχη μας πήραμε τα σπίτια. Εδώ και 5 χρόνια περιμένουμε, είμαστε άτυχοι, περιμένουμε να μπούμε σε αυτά τα σπίτια. Όπως έχετε δει, είναι ακόμη στα μπετά. Είναι η δεύτερη εργολαβία τώρα, όπως σας είπε προηγουμένως και ο Μάκης. Ο εργολάβος δεν έχει εμφανιστεί. Έχει αναλάβει το έργο από τον Ιούνιο του 2011. Έχουν περάσει ήδη 240 μέρες. Το χρονοδιάγραμμα ήταν 300 μέρες. Πρόεδρε. Μέσα σε 60 μέρες δηλαδή πρέπει να τελειώσει το έργο. Πρόεδρε. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, ναι. Ο εργολάβος έχει πάρει τα χρήματα και εξαφανίστηκε ή δεν έχει πάρει και αυτός τα χρήματα και εξαφανίστηκε? Ο δεύτερος εργολάβος δεν έχει πάρει τίποτα γιατί δεν έχει κάνει κάτι. Δεν έχει κάνει εργασίες. Ναι. Πρέπει να κάνει εργασίες για να πάρει κάτι. Ούτε καν εγκαταστάθηκε εδώ πέρα. Δεν εγκαταστάθηκε, όχι. Δεν τον έχουμε δει καθόλου. Από τον Ιούνιο του 2011 που έπρεπε να εμφανιστεί δεν τον έχουμε δει καθόλου. Ναι. Τι σας έχουν πει από τον οργανισμό? Από τον οργανισμό μόνο υποσχέσεις. Γιατί δεν κινείστε νομικά, γιατί δεν κινείστε να οργανωθείτε, να βρείτε ένα δικηγόρο, να πάτε να τους κυνηγήσετε? Δεν γίνεται αλλιώς. Αυτό που έχουμε κάνει είναι έχουμε κάνει ένα σύλλογο δικαιούχων και όλα αυτά τα χρόνια προσπαθούμε και σαν εργατικό κέντρο και σαν σύλλογο δικαιούχων και κάνουμε όλο αυτόν τον αγώνα. Γιατί είμαστε δυνάμοι δικαιούχοι στη φάση αυτή και δεν είμαστε ακόμη ναι, αλλά όλα αυτά τα χρόνια πληρώνετε ενίκεια, πληρώνετε κόστη μέχρι να πάρετε αυτά τα σπίτια που δεν τα έχετε πάρει και αν θα τα πάρετε. Τουλάχιστον μπορείτε να διεκδικήσετε τα έως τώρα λεφτά αυτών των ετών. Περιμένετε. Και όταν τα πάρουμε θα είναι σπίτια 15 ετίας και θα τα πληρώσουμε χρυσά. Έχουμε κάνει έτοιμα εδώ και 4 χρόνια τουλάχιστον να είμαστε δικαιούχοι στην επιδότηση ενοικίου, αλλά μας το έχουν αρνηθεί. Βασικά δεν μπορούμε να βρούμε κανέναν στον οργανισμό και με τις εξελίξεις που έχουμε τα πράγματα είναι δύσκολα. Όλοι αγωνιούμε, βλέπετε οι καιρικές συνθήκες. Είμαστε σε μια περιοχή στη Δυτική Μακεδονία που τα γραβενά, ιδιαίτερα η ανεργία έχει ξεπεράσει το 50%. Όλους αυτούς εδώ που βλέπετε είναι εργαζόμενοι και πιθανόν άνεργοι και αυτοί που εργάζονται δεν ξέρουν τι τους ξημερώνει. Τα πράγματα είναι φοβερά δύσκολα. Ελπίζουμε σε μια λύση
για το μέλλον του οργανισμού, ώστε να συνεχιστούν αυτές οι εργατικές κατοικίες. Το ευχόμαστε και εμείς. Υπάρχει η αγωνία. Ναι, Μάκη. Το τι θα γίνει και ο οργανισμός της εργατικής κατοικίας. Βέβαια. Είναι και αυτό μεγάλο ζήτημα. Τώρα, να πούμε και να κάνεις φινάλε, Μάκη, εσύ. Καταρχήν, εμείς έχουμε το Μάκη Νασιάδη, παιδιά, στην περιοχή και τα Γρεβενά πάντα μπορούν να φιλοξενούνται και πρέπει να φιλοξενούνται ακόμα περισσότερο, όπως και η Καστοριά, όπως και η Κοζάνη, αυτή η δοκιμαζόμενη περιοχή, η Δυτική Μακεδονία δηλαδή, η ηρωική και περήφανη, γιατί έχει πάρα πολλά προβλήματα. Αυτό που είπε ο πρόεδρος Μάκη είναι ότι τα Γρεβενά τρέχουν, η ανεργία και παλαιότερα είχε θέμα με την ενεργεία, η πόλη και ο νομός Γρεβενών, αλλά τώρα τρέχει με 50%. Ναι, είναι μεγάλο το ποσοστό ανεργίας. Ο κόσμος εδώ φεύγει και δεν μένει εντός Ελλάδος. Άκουγα πριν από λίγο εδώ έναν από τους γεωργούς, ο οποίος μου έχει πει: έχει φύγει ο γαμπρός, έχει πάει Γερμανία, ναι. Έχει φύγει η Γερμανία. Μου λέει: φεύγουν ο κόσμος εκτός. Γερμανία, Αυστραλία. Έχουμε πλέον αυτό το κύμα της μετανάστευσης. Υπάρχει το θέμα εδώ ότι δεν είναι μόνο το να τελειώσουν εργατικές κατοικίες. Υπάρχουν και πολλά άλλα προβλήματα. Θα πρέπει να γίνουν και έργα υποδομής. Είναι και εδώ τα ζητήματα. Κάποιος μου είχε πει ότι υπάρχει και πρόβλημα ακόμη και με τον βιολογικό καθαρισμό εδώ, με τα λίμματα που θα πάνε και. Πρόεδρε, έτσι μου φαίνεται. Έχουν ξεκινήσει όλα στραβά και λάθος στον οικισμό αυτό. Αυτό λέγαμε και δεν έχουν γίνει οι αντίστοιχες μελέτες. Υπάρχουν χίλια δυο προβλήματα. Εδώ αξίζει λίγο να αναφέρουμε ότι αυτός ο οικισμός έπρεπε να είχε, όπως είχαμε πει, να είχε ολοκληρωθεί τον Μάιο του 2008 και είμαστε Φεβρουάριος-Μάρτιος του 2012. Είναι πέμπτος χειμώνας που είναι τα σπίτια ανοιχτά. Αν δείτε οι φθορές που έχουν πάθει. Τι ποιότητα έχουν αυτά με την υγρασία και αυτά όλα, έτσι. Βεβαίως. Κάποια έχουν μέσα και κουζίνες, έχουν βάλει ήδη υγιεινείς και είναι ανοιχτά εδώ και 5 χειμώνες. Καταλαβαίνετε τι ζημιές έχουν προκληθεί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή. Καταρχήν που είστε μαζί μας μέσα στο χιόνι, να μεταφέρουμε αυτή την κραυγή αγωνίας μέσα από τη δημόσια τηλεόραση, την οποία πληρώνετε όλοι. Καλημέρα, Μάκη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλα τα καλά εύχομαι. Υγεία και δουλειά σε όλους. Το ένα μετά το άλλο, έτσι. Δηλαδή, δεν ξέρεις τι σε περιμένει. Απίστευτο. Τζουλιτσίκα με περιμένει.